Καλημέρα φίλες και φίλοι. Συνεχίζεται η εκπομπή με την επωνυμία φως στις νοητικές παραπλανήσεις. Την παρουσιάζει ο κανένας. Ή Δημήτρης Χριστοφίδης. Ταιριάζει καλύτερα στο διαδίκτυο. Εντάξει, μου είπαν να βάλω ένα όνομα όποιο θέλω. Αρκεί να μην έχω το κανένας. Η χαρά μου είναι μεγάλη που ασχολούνται με μένα. Αλλά μπορεί να βρίσκεις λύσεις με τη χαρά σου μόνο όταν ο άλλος καίγεται, όταν έχουμε πολέμους, όταν σκοτώνονται παιδάκια. Πού θα βγει αυτό το χάλι της αιματοχυσίας? Λίγη ντροπή δεν υπάρχει στην ανθρωπότητα. Δεν υπάρχει. Ξεβρακωθήκαν όλοι. Οι Εβραίοι που ήταν ο περιούσιος λαός έχει καταρριμάξει τους ανθρώπους που μένουν σε εκείνη τα μέρη. Ποιος ξέρει τώρα ποιος έχει δίκιο? Αλλά και δίκιο να έχουνε. Επιτρέπεται να σκοτώνονται αυτόν τον αιώνα κατά χιλιάδες οι άνθρωποι. Δεν είναι ο περιούσιος λαός. Δεν θα φέρει την ειρήνη στον κόσμο. Δεν ξέρει από ειρήνη ενώ πολεμάει με όπλα και βόμβες. Κάποιος πρέπει να τους μιλήσει για το Ρεξώνα. Βρωμάει η μασκάλη τους. Και όχι μόνο. Και ο νους τους βρωμάει και όλα βρωμάνε. Ας αρχίσουμε με τα δικά μας. Σήμερα θέλω να μιλήσω πολύ για τη χημεία των τροφών, για το χλώριο, για τον νάτριο, τα οποία μας δίνουν τα λάθη. Και δεν ξέρω πού θα βγει. Με την ποίηση, η οποία απαλαίνει την ψυχή του ανθρώπου. Δεν είναι πανάκια, δεν είναι το τέλειο, όμως υπάρχει μια αρμονία στην ποίηση. Και ξεκινάμε λοιπόν. Ένα παλιό μου ποίημα. Μου μας λέει ότι η αγάπη μου καίει. Γι' αυτό σε παρακαλώ μη με πλησιάζεις. Η αγάπη μου είναι σαρωτική. Και όταν δίνει, δίνει τα πάντα. Δεν είναι ποτέ λήψη. Επίσης όταν παίρνει, παίρνει τα πάντα. Τα παίρνει όλα. Γιατί το καμίνι της έχει πολλούς βαθμούς. Μην πλησιάζεις κοντά της, σε παρακαλώ. Γιατί είναι σίγουρο ότι δεν θα αντέξεις τις πυρακτωμένες φλόγες. Ο μόνος τρόπος για να τις αντέξεις είναι να κόψεις το κεφάλι σου και χωρίς εγγυήσεις να το καταθέσεις στα πόδια μου, λέει ο δάσκαλος. Αλλά και πάλι δεν υπάρχει εγγύηση. Αν έστω και η παραμικρή αμφιβολία υπάρχει. Αφέσου όμως και άσε την αγάπη να κάνει το έργο της. Εκείνη θα βρει τον τρόπο. Άσε τη ρίζα του δέντρου που κρατιέσαι και ας βρίσκεται από κάτω το χάος. Μόνο τότε θα χαθείς την αγάπη μου. Καταλαβαίνουν περίπου τι λέει? Δεν νομίζω. Ζωγράφισα στο είναι μου την τέλεια ύπαρξή σου. Και ο Πλάτωνας θα ζήλευε αυτή την αρμονία. Σαν περπατάς με αρώματα, γεμίζεις τον αγέρα. Γέρνουν λουλούδια ταπεινά στο τέλειο πέρασμά σου. Τέτοια παγίδα με ομορφιά και το νεκρό ανασταίνει. Ό,τι στο πέρασμά του βρει, σε φυλακή το δένει. Μια φυλακή τόσο γλυκιά, μια φυλακή γεμάτη, όπου κανείς μες στη ζωή δεν θα ήθελε να χάσει. Για τη γυναίκα μου. Ήτανε από το βιβλίο Αναμνήσεις. Το έγραψαν τα παιδιά μου.
μου το σημάζεψαν, δικά μου τα ποίηματα βέβαια, και το έκανα βιβλίο. Σπάστε τις πόρτες, σπάστε φραγμούς. Τέτοιο παιχνίδι φέρνει σεισμούς. Πώς να τα αντέξεις, 2 τέτοια μάτια. Καίει την καρδιά μου, τρέλα η μορφή της. Τέτοια ζωντάνια ποτέ δεν είχα. Παιδί, σαν πρώτα, χαρά σκορπίζω. Τραγούδι για εκείνη είναι η ζωή μου. Είναι η ανάσα μου, είναι το κορμί μου. Όπου κι αν είμαι, για εκείνη ζω. Χάνω το είναι μου, χάνω το χρόνο. Μάτια ο κόσμος μου, μάτια αποκίνηση. Πού είσαι κόσμε μου, είσαι εκείνη? Χαρά η χαρά της, τρελή η ματιά της. Ένα με μένα βρέθηκε ο χάρτης. Ας μην πω άλλο από αυτά, από αυτό το βιβλίο. Πάμε λοιπόν στο νάτριο, που από μόνο του είναι ένα στοιχείο. Για μας που ψαχνόμαστε για το αλάτι. Δεν λέει τίποτα σαν στοιχείο. Λέει πολλά για τον οργανισμό. Είναι πολύ σημαντικό μεταλλικό άλας που διαφέρει τελείως από το χλωριούχο νάτριο, που είναι το κοινό μεταλλικό αλάτι. Όταν οι άνθρωποι μιλούν για τους κινδύνους του αλατιού, αναφέρονται συνήθως μόνο στο χλωριούχο νάτριο, στο αλάτι δηλαδή, και όχι στο μεταλλικό άλας, το νάτριο, που είναι αναγκαίο συστατικό των στομαχικών υγρών και που βρίσκεται σε όλα τα υγρά του σώματος. Το νάτριο παράγει την υγιή παραγωγή της λέμφου, παρεμποδίζει τα άλλα μεταλλικά άλατα να φράξουν το αίμα και διευκολύνει τις μυϊκές συσπάσεις και την ικανότητα γοργής ανταπόκρισης στις νεφρικές παρορμήσεις, επιβραδύνει την πήξη του αίματος. Το νάτριο χρειάζεται για να διώχνει τα οξέα από το σώμα. Επηρεάζει την υγεία και την καλή λειτουργία της κίστης, των νεφρών και της σχολής και είναι φυσικό ηρεμιστικό του νευρικού συστήματος, οργανικό νάτριο. Αν πάμε στα βότανα θα βρούμε αυτό το ιχνοστοιχείο, το μέταλλο. Βότανα τι εννοώ? Άνηθο, σέλινο, μαϊδανός, σκόρδο, κρεμμύδι. Έχουν νάτριο. Μπορούμε να φτιάξουμε λοιπόν αλάτι, άμα θέλουμε, από βότανα, που είναι οργανικά, έχουν περάσει μέσα από την οργανική ουσία, από φυτό. Αν υπάρχει έλλειψη καλίου, είναι πολύ πιθανό να υπάρχει και έλλειψη νατρίου, πράγμα που γίνεται φανερό από τις μυϊκές κράμπες. Μας πιάνουν κράμπες αν δεν έχουμε νάτριο. Την αργή επούλωση των πληγών, τις αργές μυϊκές αντιδράσεις και οι διαταραχές στα νεφρά και στην κίστη.
Η γνώση του ανθρώπου για το νάτριο φτάνουν μέχρι τους βιβλικούς χρόνους. Αλλά και δυστυχώς μία από τις κυριότερες πηγές του είναι το χλωριούχο νάτριο. Γιατί να τις πάρουμε από τα λάτι, αφού ξέρουμε ότι βλάπτει. Επικάθεται σε όλες τις κλειδώσεις. Δεν έχει διεξόδους, εκτός για να κάνεις πολλή γυμναστική, υδρώνεις και με τον τρόπο αυτό βγαίνει το αλάτι. Αν μαζευτεί πολύ όμως, κινδυνεύουμε να πάθουμε αγκύλωση. Πηγές του είναι το χλωριούχο νάτριο ή το επιτραπέζιο αλάτι, το οποίο σύμφωνα με τον καθηγητή Ζακ Λόεμ είναι τοξικό για το πρωτόπλασμα. Η καταρροή είναι ένα σίγουρο σημάδι υπερβολικού αλατιού στο σώμα. Εξαιτίας του εμφανίζονται πολλές ασθένειες, αδιαθεσίες και δερματικές ασθένειες των βλενωδών μεμβρανών. Το υπερβολικό αλάτι διευκολύνει και την προδιάθεση για έλκος. Πολλά προβλήματα με τα αυτιά σχετίζονται με την καταρροή και το υπερβολικό αλάτι που υπάρχει στον οργανισμό. Το χλωριούχο νάτριο, το αλάτι δηλαδή, κατακρατείται από τους ιστούς και τους εμποδίζει να απορροφήσουν το ασβέστιο. Επιπλέον, κάθε γραμμάριο αλατιού μπορεί να δέσει και να κρατήσει 70 γραμμάρια νερού στους ιστούς του σώματος. Αυτό δημιουργεί όψη παχυσαρκίας. Θες να δυνατήσεις? Δοκίμασε να κόψεις το αλάτι για 1 μήνα. Θα γίνεις στέκα του μπιλιάρδου. Για πολλούς χοντροί άνθρωποι χρειάζεται μόνο να κόψουν το επιτραπέζιο αλάτι και όλα τα αλμυρά φαγητά, σαλάμια, λουκάνικα, από τη διατροφή τους. Η Δανία έχει πιθανά την πλουσιότερη στην Ευρώπη διατροφή, με παστά ψάρια και το μεγαλύτερο ποσοστό καρκίνου στα σπλάχνα της. Η Γερμανία έχει την πλουσιότερη διατροφή σε παστά κρέατα και στην Ευρώπη το μεγαλύτερο αριθμό καρδιακών παθήσεων. Είναι γνωστό τώρα ότι οι καρκινικοί όγκοι αναπτύσσονται πιο εύκολα σε υγρό περιβάλλον. Και όπως οι όγκοι στους ιστούς περιέχουν περισσότερα υγρά από ό,τι οι άλλοι ιστοί, πειραματικά έχει αποδειχθεί ότι οι όγκοι μπορούν να χάσουν έως και το 50% του μεγέθους τους μέσα σε 3 μήνες, όταν όλο το χλωριούχο νάτριο το αλάτι δηλαδή και οι αλατισμένες τροφές αποκλειστούν παντελώς από τη διατροφή, αντικαθιστούν με τροφές πλούσιες σε κάλιο. Κάθε μέρος του ανθρωπίνου σώματος εξαρτάται από την τροφή που παίρνει και οι καρκινικοί όγκοι δεν αποτελούν εξαίρεση. Όπως ξέρουμε τι τροφοδοτεί τους όγκους αυτούς, έτσι πρέπει να μαθαίνουμε και τι πρέπει να αλλάξουμε για να τους εξαφανίσουμε. Οργανικό νάτριο λοιπόν. Πού θα το βρούμε? Θα το δούμε παρακάτω. Το νάτριο αποβάλλεται από το σώμα με τον υδρότα και τα ούρα. Το νάτριο που εξέρχεται μέσω των ούρων ρυθμίζεται από τα νεφρά με την προϋπόθεση μάλλον, ότι είναι υγιής, όμως δεν υπάρχει έλεγχος για το ποσό του νατρίου που αποβάλλεται με την εφίδρωση. Χρειάζεται ένα μέτρο.
πρέπει να παίρνετε νάτριο μετά από κοπιαστική άσκηση ή εργασία σε υψηλές θερμοκρασίες, όπως κάνουν και οι μεταλλορύχοι. Αυτά τα λέω σε αντικατοπτρισμό με τον κύριο Παπά που είχαμε μια διένεξη χθες στην τηλεόραση. Η τρέλα του με το αλάτι. Δεν γίνεται, ρε κύριε Παπά. Πέθανες τώρα. Ήταν γνωστό ότι θα πεθάνεις. Γιατί θύμωνες πολύ, πάρα πολύ στις εκπομπές. Τον διώγραν από τα κανάλια. Πλούσια σε νάτρια είναι σε νάτριο. Τα αμύγδαλα, τα μήλα, τα σπαράγγια, το λάχανο, το σέλινο, τα καρότα, το αγκούρι, το καλαμπόκι, τα αυγά, οι ομές και οι καπνιστές δρέγγες, τα λεμόνια, οι φακές, το μαρούλι, ο αστακός, το γάλα, οι μπάμιες, τα πορτοκάλια, τα στρίτια, τα ροδάκινα, τα αχλάδια, τα χαρίδια, το καρπούζι και τα καρύδια. Βοτανικές πηγές είναι τα μπατζάρια, η μαύρη ιτιά, το καραγινό, το σέλνο, η πρασουλίδα, η κολιτσίδα, ο αστεροκέφαλος, ο κριτικός, ο σπόρος του μάραθου. Τόσες πηγές έχουμε για να πάρουμε νάτριο. Πρέπει να πάρουμε τα αλάτι. Όχι ρε βιολόγε, καθηγητή από το κρυονέρι. Που είσαι γεμάτος προβλήματα και δεν καταλαβαίνεις γιατί είσαι προβλήματα. Η Σπηρεά, ο Πεόφιλος, το Γκί, η Τσουκνίδα, το Βοηδάγκαθο, το Αγριοκάρδαμο, η Αγριοκαρδαμούδα, το Ξινολάπαθο, το Νεοκάρδαμο, ο Ράμνος. Τροφές όπως το μπέικον, το κονφλέιξ, καπνιστές δρέγγες, περιέχουν συνήθως άρωμα χλωριούχου νατρίου, εκτός αν η ετικέτα του κατασκευαστή γράφει ότι περιέχουν νάτριο. Χημικό. Το ίδιο ισχύει και για το αλατισμένο βούτυρο, το τυρί, το ψωμί και τα μαγειρεμένα κρέατα. Εμείς δεν ακουμπάμε κρέας. Τα θανασινά. Αλάτι περιέχει περισσότερο μαγνήσιο και λιγότερο κάλιο, που μοιάζει με αυτό που βρίσκεται στο ανθρώπινο αίμα. Ορισμένα καταστήματα υγιεινών τροφών πουλούν αλάτι ειδικού τύπου, κατασκευασμένο να αναπαράγει τουλάχιστον, από ό,τι ξέρουμε, τα μεταλλικά άλατα του υγιούς ανθρώπου, του υγιούς ανθρώπου στο αίμα. Να πάμε και στο χλώριο λίγο. Γιατί το χλωριούχο νάτριο το απαιτεί αυτό. Η σύνθεση του αλατιού το απαιτεί. Να δούμε τι είναι το αλάτι. Γενικά τι μας προσφέρει. Μας δίνει 8.500 είδη βακτηριδίων και 500 σπόρους. Αντιλαμβανόμαστε τι βάζουμε μέσα στον οργανισμό μας. Θέλουμε 8.500 είδη βακτηριδίων μέσα μας. Το τεινάξαμε στον αέρα. Αλάτι και κρέας πάει 11.000 είδη βακτηριδίων. Τι θέλετε άλλο για να πιστείτε ότι αρρωσταίνετε. Το χλώριο είναι ένα μεταλλικό άλας που είναι πολύτιμο σε πολλές περιπτώσεις δυσπευσίας και επιβοηθητικό σε μια
μεγάλη ποικιλία στομαχικών διαταραχών. Και έχει ανακαλυφθεί ότι ανακουφίζει κάπως τους διαβητικούς και ο πίσιος μιξαδένας φαίνεται να χρησιμοποιείται πολύ χλώριο. Διατηρεί τις αρθρώσεις και τους τένοντες ελαστικούς. Δρά σαν γενικό καθαρτικό του αίματος, του σώματος. Συνδέεται με το ιόδιο και το νάτριο. Όταν υπάρχει μεγάλη ποσότητα χλωρίου, το αίμα χάνει ιόδιο και κατά συνέπεια ενέργεια. Έτσι, το σφρίγκος μειώνεται και παρουσιάζεται μια τάση για αύξηση του βάρους. Επίσης, η μεγάλη περιεκτικότητα χλωρίου στο σώμα καταναλώνει πολύ γρήγορα τη βιταμίνη Ε. Όταν λείπει το χλώριο, παρατηρείται ελάττωση της μυϊκής δύναμης. Πτώση των μαλλιών, των δοντιών, κακή χώνευση των τροφών και συσσόρευση τοξινών στο σώμα, στο αίμα. Οι ακόλουθες τροφές είναι αρκετά πλούσιες σε χλώριο. Σπαράγγια, αβοκάντος, πράσα, βούτυρο, τυρί, κυρίως το ροκφόρ, αγκούρι, αντίδια, φρέσκα θαλασσινά. Μιλάει για ψάρια και τα φύκια. Κυρίως το ροκφόρ, το αγκούρι, τα αντίδια, φρέσκα θαλασσινά και ψάρια, φύκια και τέφρα φυκιών, φακές, μαρούλι, γάλα, μπάμιες όριμες, ελιές, ραδίκια, ντομάτες, νεροκάρδαμο και φύτρο σταριού. Αυτά ήθελα να σας πω για τη φυσική υγιεινή. Και για να πείσω τον κύριο Παπά έκανα αυτή την εκπομπή. Και άλλη χημεία των τροφών σε επόμενη εκπομπή. Παρόμοια λοιπόν, όσοι βλέπουν με το εσωτερικό τους μάτι το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον και εντοπίζουν τα αίτια ενός συμβάντος ετούτης της ζωής στο μακρινό παρελθόν, δεν εκπλήσονται με ένα ασυνήθιστο συμβάν, όπως η τραγωδία του Χ. Για αυτούς αποτελεί φυσική συνέπεια. Αποτελεί αποτέλεσμα κάποιας αιτίας. Αιτία και αποτέλεσμα. Αυτά πληρώνουμε. Όταν δώσουμε την αιτία και δεν σκεφτόμαστε το αποτέλεσμα, βρισκόμαστε προεκπλήξεως. Έτσι λοιπόν η μοίρα δεν είναι κάτι το ανεξήγητο για το εσωτερικό μάτι. Είναι απλώς θέμα ρουτίνας. Ο Χ έπρεπε να τελειώσει την τωρινή ζωή του με αυτόν τον τρόπο. Μοιραίο κάρμα. Πράξεις οι οποίες είναι αποθηκευμένες μέσα στο νου του ανθρώπου και όταν έρθει η ώρα δρέπουμε τα αποτελέσματα. Σε κάποια προηγούμενη χρονική στιγμή δεν πρόσεξε και βγήκε το αποτέλεσμα. Δεν μπορούμε να το αποφύγουμε λοιπόν. Όταν λες ότι ήταν μυαλωμένος άνθρωπος,
και ότι δεν χρειαζόταν να μπει σε τέτοιο κίνδυνο, τον απαλλάσσεις από κάθε ευθύνη για προσχεδιάκι τη ζωή του. Έχω το συμπέθερό, είναι βουνωμένα όλα τα αγία από τη μέση και κάτω. Οδηγός σε Νταλίκα, δεν μπορεί να περπατήσει ούτε 10 μέτρα. Τι θα χρειαστεί να κάνει, θα αντέξει η καρδιά του, να του κάνουνε μπαλονάκι. Έπρεπε να προσέξει την ώρα που τρώει μακαρόνια, στο μόνο τα αγία, αλάτια, έχει περιτά κιλά. Ποιος θα τον προσέξει τώρα και ό,τι να κάνεις θα του βγει σε λάθος. Θα πρέπει να παραδεχθείς ότι κατά την πάσα πιθανότητα αναγκάστηκε να αναλάβει το συγκεκριμένο εγχείρημα, ασυνείδητα, κάτω από συνθήκες που δεν μπορούσε να δει ή να αποφύγει. Δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά, πιθανώς να το ανάλαβε με όλη του την σύνεση που διέθετε. Κατά κανόνα οι Άγιοι δεν επεμβαίνουν σε ό,τι συμβεί. Ζουν στη θέληση του υπέρτατου, επειδή βλέπουν το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Τίποτα δεν τους εκπλήσει. Δεν θα εκπλαγώ. Άμα θα μείνει στην εγχείρηση, θα του βάλουν το μπαλονάκι. Πώς θα βρει τον τρόπο να ανοίξει αυτά τα αγία που έχουν στομώσει, έχουν πιάσει πουρίνες, κρέας, ψάρια, αυγά. Δημιουργούν πουρίνες μες στον οργανισμό. Μπορεί να τις ξεβουλώσει εύκολα που έχουν πιάσει μάκα. Όχι. Άρα λοιπόν περιμένεις αναπόφευκτα τα αποτελέσματα. Αυτά για τη φυσική υγιεινή. Όταν σε μίλησε ο διδάσκαλος, σε περιέλουσε με τη χάρη του. Τώρα το καθήκον του είναι να ασκήσει στην αυτοσυγκέντρωση και να ανέβει ψηλά. Τότε η αγάπη του θα έρθει αυτόματα. Ο διδάσκαλος δεν αφήνει κανέναν αφοσιωμένο μαθητή αβοήθητο. Για παράδειγμα, αν ένα παιδί λερωθεί, η μητέρα το πλένει, το λούζει, μετά παίρνει ξανά στην αγκαλιά της. Έτσι και ο διδάσκαλος, αφού καθαρίσει το μαθητή από τις επιδράσεις των κακών κάρμα και τον εξαγνίσει, τον παίρνει ψηλά. Όταν μάθουμε να τρώμε, όχι με λεμαργία, να δοκιμάσουμε γήπια, αυτό που έχουμε επιλέξει να το φάμε. Με καλέσαν 3 κορίτσα, 4 κορίτσα, να πάμε να πιούμε τσάι. Λέω, αν έχετε να μου προσφέρετε τσάι, θα μου το προσφέρετε χωρίς ζάχαρη. Δεν τρώω τη ζάχαρη. Με κοιτάγανε καλά. Αν αυτά που έχουν τη γανιτά είναι με άμυλα, δεν τα κουμπάω. Έτσι φαίνεται ότι τα πρόσβαλα. Δεν τα πρόσβαλα όμως. Απλά τους έδωσα ένα παράδειγμα πώς να αποφεύγουν τα κιλά. Έχετε περιθώριο ακόμα εσείς να φάτε. Ήταν πολύ λεπτά και τα 3 κορίτσα στην αίθουσα. Φάτε εσείς. Αλλά προειδοποιώ, σε 3-4 χρόνια θα γεμίσετε. Θα μείνει όλο αυτό το βάρος απάνω σας. Ό,τι κάνουμε σε αυτόν τον κόσμο, το κάνουμε σύμφωνα
με τις επιταγές του νου. Τρώμε και πίνουμε, βλέπουμε φίλους, κάνουμε καινούργιες σχέσεις. Όλα αυτά είναι του νου. Στην πραγματικότητα ο κόσμος δεν λατρεύει το Θεό, αλλά λατρεύει το νου. Γιατί μόνο στις δικές του εντολές υπακούει. Καταλάβαμε. Και με αυτό να τελειώσουμε. Τα υπόλοιπα αύριο. Πρώτα ο Θεός. Καλή σας μέρα.